Μόνο που πρέπει να βιαστούμε. Δηλαδή. Πάμε μπρος στη δουλειά, γιατί αν όμοι γέννητο έχουμε καμιά κυβερνητική μεταβολή, να βρεθούν πρώτε τελεσμένου γεγονότος. Αυτά να μην σε νοιάζουν εσένα. Θα του πάρω εγώ μια φωτογραφία τώρα, θα τη στείλω αμέσως και σε 20-25 μέρες θα τον κοτσάρουμε. Πού τον ξετρύπωσες όμως? Μωρέ, σπάζα το κεφάλι μου. Έναν ήρωα, μωρέ, έναν ήρωα. Μωρέ, έναν ήρωα έλεγα. Και μια μέρα, εκεί που ξεφύριζα την ιστορία του γιού μου, να το να λέω, και είναι και ξαδερφός μου. Μωρέ, είναι πρώτης τάξης. Την πίστοση, την προσφορά να την κάνω με το όνομά μου. Επειδή λέγομαι κι εγώ Δεκαβάλας. Όχι βρε αδερφέ, ούτε που θα το πάρει χαμπάρι κανείς. Θα πάρετε ένα κεράκι. Κυρία, δεν υπάρχει λόγος να ανησυχήσετε. Σας παρακαλούμε. Στην υγειά σας. Γεια σας. Υγεία. Στρατηγέ μου. Είμαι ευτυχή στρατηγέ μου που σφίγγω το χέρι ενός τιμημένου στρατιωτικού ηγέτου. Και είμαι κατασυγκινημένη που μου έτυχε η τιμή να σας αναγγείλω ότι η πατρίς, τιμώσα τον ήρωα, απεφάσισε να ανεγείρει τον Ανδριάντα σας και να μετονομάσει την πλατεία επί της οποίας κοίται η ιστορική οικία σας. Παρακαλώ. Μισό λεπτό, συγγνώμη. Λάμπρο, μια στιγμή σε παρακαλώ. Τι είναι? Για τον νίκη της ιστορικής οικίας μας. Πέσουν να έρθει άλλη ώρα. Δεν πέσουν να έρθει ακόμα μία. Λοιπόν, δεν καθόμαστε. Όπως σας έλεγα λοιπόν, η πλατεία επί της οποίας κοίται η ιστορική οικία σας, από την ημέρα όπου θα γίνουν τα αποκαλυπτήρια του Ανδριάντα σας, θα μετανομαστεί από πλατείαν Κατσιγιάννη εις πλατείαν στρατηγού Λάμπρου με Καβάλα. Σας ευχαριστώ πολύ κυρία μου και σας παρακαλώ να διαβιβάσετε στον κύριο Υπουργό και εις ολόκληρη την κυβέρνηση τα ευχαριστίας μου και τη βαθύτατη συγκίνησή μου που η πατρίς εξετίμησε τόσο ακριβά το λιγοστό αίμα που είχα την τιμή να της. Θα έχεις τώρα και την πλατεία σου, θα παίρνεις την καρέκλα σου, θα κάθεσαι κάτω από το αγαλματάκι σου και ποιος τη χάρη σου. Όλα ωραία, όλα εντάξει ρε παιδιά. Αλλά ένα πράγμα με πειράζει. Ποιο? Να βρε αδερφέ, αυτός ο Κατσιγιάννης που θα του πάρω τώρα την πλατεία. Τι ήταν? Ο Κατσιγιάννης ήταν ένα παλικάρι του Ανδρούτσου που στην τοποθεσία αυτή σκοτώθηκε πολεμώντας μόνος του εναντίον ενός ολόκληρου τουρκικού αποσπάσματος. Μπράβο Κατσιγιάννη, που έλεγε πυρδικούλος. Να, αυτά είναι που σας λέω. Πώς θα του πάρω τον ανθρώπου την πλατεία. Μα τι λέτε στρατηγέ μου, τι είναι ο Κατσιγιάννης μπροστά σε εσάς? Πώς είναι, παλικαράκι είναι κι αυτός. Έκανε το καθήκον του κι αυτός. Πώς θα το αρπάξει τώρα τον ανθρώπου την πλατεία. Δεν υπάρχει καμιά άλλη ρε παιδιά να με στήσετε. Μωρή, τι είναι αυτά που κάθεσαι και έρχεσαι τώρα. Δεν ξέρω, εσένα δεν σε αφορούν αυτά. Αυτά τα αποφασίζουν άλλοι, δεν τα αποφασίζεις εσύ. Ναι, αλλά και ο φουκαράς του Κατσιγιάννης τέλος πάντων. Μη σας στενοχωρούν αυτά στρατηγέ μου. Άκου τώρα, Λάμπρο. Θέλω να μου δώσεις μια φωτογραφία σου, κάποια με τη μεγάλη σου στολή. Μάλιστα. Πώς δεν έχω, μόνο που είμαι λιγάκι νεότερος. Αλλά καλύτερα, μην βλέπει κανείς ένα άλογο και απάνω του ένα κούφταλο. Αντί για στρατηγό με περνάνε για δραγάτη. Ειρήνη, σε παρακαλώ, εκεί στο λαβομάνο, στο σιρτάρι κάτω-κάτω. Είναι οι φωτογραφίες μου. Φέρτε μου, σε παρακαλώ. Σας βάζουμε σε κόπο. Ώστε αυτό είναι αποφασισμένο, απάνω σε άλογο θα είμαι. Δηλαδή νομίζω ότι πρέπει να είναι μάλλον ένα σύμπλεγμα. Σύμπλεγμα, τι σύμπλεγμα? Να, μια συμβολική παράσταση δηλαδή. Εσείς απάνω στο άλογό σας, τα γκέμια του οποίου θα κρατάει η νίκη, ενώ από πάνω θα σας στεφανώνει η δόξα. Αχ. Τι? Πολύ μαζευόμαστε, παιδιά. Τι πολύ? Να, εγώ, η νίκη, η δόξα, το άλογο, από μακριά θα φαινόμαστε σαν σούστα. Τώρα υπάρχει και μια άλλη ιδέα. Να είσαι εσύ, να σε έχει πιάσει από το χέρι η νίκη, να σε παραδίδει στη δόξα και από πάνω να σε στεφανώνει... Ποιος ρε Απόστολε, το άλογο? Όχι ρε παιδί μου, όχι το άλογο, τέλος πάντων η τιμή ας πούμε. Και το άλογο? Σε αυτή την παράσταση δεν θα υπάρχει άλογο. Παιδιά, εμένα μου τάξατε άλογο. Θέλω άλογο. Όλα αυτά ακόμη είναι ένα σχέδιο. Την τελική μορφή της παράστασης θα τη βρει καλλιτέχνης που θα αναλάβει και την κατασκευή. Λοιπόν, στρατηγέ μου, τα θερμά μου συγχαρητήρια
Και μέχρι το τέλος της ημέρας θα περάσω για να κανονίσουμε και τις λεπτομέρειες της τελετής. Ευχαριστώ πολύ, κυρία μου. Και θέλω να ξέρετε ότι σήμερα ήταν η ωραιότερη μέρα της ζωής μου. Ειρήνη, τις φωτογραφίες παίρνουν οι άνθρωποι. Δεν πειράζει, μην παίρνετε σε κόπο, στέλνουμε και την παίρνουμε. Όχι, βρε αδερφέ. Ειρήνη. Να, αυτές βρήκα. Για, κοιτάξτε ποιος θα κάνει. Να, αυτή που είναι πολύ καθαρή. Αυτή, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Στρατηγέ μου, τα σέβη μου. Να μην ξεχάσετε να διαβάσετε στον κύριο Υπουργό τα συγχαρητήρια. Δεν θα παραλείψω. Λοιπόν, Λάμπρο μου, Φεύγεις κι εσύ. να πηγαίνω κι εγώ. Να μου φιλείς τη γυναίκα σου και την κορούλα σου. Και να σε βλέπουμε, ρε Απόστολε, να σε βλέπουμε. Ξέρεις πώς θα αγαπάμε. Κι εγώ. Ξαδέρφη, αντίο. Αντίο. Καλό. Σε ευχαριστώ, Αποστόλη, σε ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Να με και πλατεία, να με και άγαλμα. Και δεν μου λες. Ο Απόστολος. Τι θέλει και να κατέβετε σε όλα αυτά. Πώς, δεν καβάλασε αυτός. Τιμήτε και αυτού νου. Τα μάθες, Πόπλου, τα μάθες. Ο πατέρας σου άγαλμα. Με κάνουν άγαλμα. Άρα κατακαημένε Κατσιγιάννη, σε φάγαμε μπαμπέσικα. Τι να σου κάνω Κατσιγιάννη μου,